Γεια σας, είμαι η Δωροθέα και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε αυτό εδώ πέρα το πολύ ωραίο βροχιολάκι από πλεξιφλέξη, το οποίο είναι ολοκαίρι σχέδιο. Όπως βλέπετε, έχει δύο μέρη, αυτό και αυτό. Άραγε θα χρειαστεί τη διπλάσια ώρα από τα υπόλοιπα, από τα προηγούμενα τα βροχιολάκια. Λοιπόν, χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε. Ξεκινώντας, παίρνουμε ένα λαστιχάκι, πάμε στη βάση και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε ένα άλλο και το βάζουμε εδώ. Συγγνώμη, λάθος μεριά. Από εδώ και το βάζουμε εδώ. Μετά εδώ. Μετά εδώ. Εδώ. Πάμε από την αρχή και παίρνουμε ένα λαστιχάκι. Και το βάζουμε και το βάζουμε έτσι, σαν ένα τριγωνάκι. Έτσι. Μετά πάμε ξανά εδώ κάτω και το βάζουμε εδώ. Λίγο πιο κάτω. Πιο πάνω, συγγνώμη. Νομίζω πως δεν χρειάζεται πια να το κρατάω έτσι. Καταλάβατε πως το βάζουμε. Ωραία. Μετά παίρνουμε ένα λαστιχάκι. Πάμε εδώ και το βάζουμε έτσι.
Αφού τα βάλουμε όλα αυτά, ξεκινάει το πλέξιμο μας. Πάμε εδώ. Μπαίνουμε εδώ μέσα. Και εύκολο. Το μόνο λαστιχάκι που έχουμε είναι αυτό. Άραγε, μπαίνουμε μέσα και παίρνουμε αυτό το λαστιχάκι και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό το λαστιχάκι και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε, το βάζουμε. Οπα. Αυτός μας χάλασε. Όταν μας χαλάνε, παίρνουμε αυτό, το ξαναβάζουμε εδώ και ξαναβάζουμε αυτό εδώ πέρα. Το καλό με αυτό το σχέδιο είναι πως ένα λάθος και αν κάνεις αυτά εδώ πέρα δεν θα χαλάσει όλο το σχέδιο. Μπορείς να το ξαναφτιάξεις, να το διορθώσεις, να φανεί λες και να μην το έχεις κάνει ποτέ. Να, πάλι. Ωραία. Αφού το κάνουμε αυτό, πάμε πάλι από την αρχή και μπαίνουμε μέσα σε αυτά εδώ. Αυτό εδώ πέρα το αφήνουμε, γιατί δεν έχει κάτι να κάνουμε και πάμε εδώ πέρα, στο δεύτερο. Και προσπαθούμε να πάρουμε αυτό εδώ πέρα. Μπαίνουμε προσεκτικά, να μην μας σκιστεί το λαστιχάκι και το βάζουμε. Παίρνουμε προσεκτικά και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βγάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε. Μπαίνουμε το βάζουμε. Μπαίνουμε και το βάζουμε.
Πάμε ξανά από την αρχή. Παίρνουμε ένα λαστιχάκι και το γυρνάμε ώστε να γίνει ένας κύκλος. Κάπως έτσι. Έτσι. Και το βάζουμε εδώ πέρα. Πάμε εδώ πέρα μέσα και παίρνουμε το πράσινο. Χρώμα που είναι σε αυτή την περίπτωση. Μπαίνουμε εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Άμα σας βγει κάπως έτσι και βλέπετε πως αυτό εδώ πέρα δεν έχει ενωθεί, μην νομίζετε πως είναι λάθος, είναι σωστό. Γιατί φαίνεται λες και είναι λάθος και εγώ στην αρχή έτσι νόμιζα, αλλά δεν είναι. Και μετά μου βγήκε. Και εδώ πέρα δεν είναι κάτι το δύσκολο. Παίρνουμε κατευθείαν. Πάμε εδώ μέσα. Παίρνουμε ένα λαστιχάκι. Και το βάζουμε έτσι. Παίρνουμε ένα τσιγκελάκι. Το ανοίγουμε με τα δάχτυλάκια μας για να μας διευκολύνει και το βάζουμε. Μετά ξαναβάζουμε το τσιγκελάκι για βοήθεια και το βγάζουμε ήρεμα. Κάποιες φορές όταν κολλάνε είναι σπαστικά. Για να μην σχιστούν τα λαστιχάκια, καλύτερα να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο, ήρεμα, αλλιώς την πατήσαμε. Ωραία. Και μας βγαίνει έτσι. Το βγάζουμε τσικελάκι. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη. Και πρέπει να κάνουμε ένα ολόιδιο τέτοιο κομμάτι ξανά. Γι' αυτό πάμε και το ξεκινάμε από την αρχή.
το κάνουμε αυτό, πάμε από την αρχή και τοποθετούμε. Εδώ. Αυτή τη φορά μην μπερδευτείτε, από την ανάποδη μεριά το κάνουμε, όχι από εδώ. Εδώ. Ωραία. Πάμε ξανά από την αρχή και το βάζουμε εδώ. Αφού το τοποθετήσουμε αυτό, δεν ξαναβάζουμε τέτοιο κυκλάκια, αλλά παίρνουμε αυτό εδώ πέρα από την αρχή, από αυτή τη μεριά που είναι το τσιγκελάκι, και το τοποθετούμε εδώ. Αυτό μπαίνει εδώ. Τα τοποθετούμε σωστά, να μην ξεχάσουμε καμιά θέση, γιατί μετά πρέπει να τα ξαναβγάλουμε όλα από την αρχή, να τα βάλουμε στη σωστή θέση. Και αυτά μετά ποιος τα κάνει? Εμείς. Πρέπει να είναι ακριβώς. Ωραία. Τώρα κάνουμε κανονικά το πλέξιμο, απλά από αυτή τη μεριά. Δεν μας πειράζει. Νομίζω, σε κάποιους μπορεί να πειράζει. Είναι ακριβώς το ίδιο, απλά λίγο ανάποδα. Λίγο. Αρκετά ανάποδα. Τώρα εδώ πέρα στο τέλος είναι πιο εύκολο, γιατί είναι ήδη ανοιγμένο και δεν ζοριζόμαστε, επειδή είναι τετωμένο. Μετά πάμε στην αρχή ξανά και παίρνουμε αυτό. Γιατί παιδευόμαστε? Αντί για να κάνουμε μια απλή κίνηση, πρέπει να κάνουμε 1000.
Απλά προσέξτε σε αυτές τις απλές κινήσεις που θα κάνετε, να μην χαλάσετε τη σειρά τους. Εγώ είδατε τώρα, πήγα να την πατήσω. Αν το παρατηρήσατε, παντού πρέπει να μας βγάλει έναν κύκλο και ένα τρίγωνο. Κύκλος, κύκλος, τρίγωνο. Κύκλος, κύκλος, τρίγωνο. Σε όλα. Τέλος πάντων, αφού πάμε πάλι στην αρχή, κάνουμε το πράσινο. Κάνουμε την πράσινη μεριά. Μισό όταν μπερδεύονται τα λαστιχάκια. Ωραία. Και αφού την κάνουμε και αυτή τη μεριά, το βγάζουμε. Μπαίνουμε εδώ πέρα. Αφού το κάνουμε όλο αυτό, μπαίνουμε εδώ μέσα, παίρνουμε ένα λαστιχάκι και κάνουμε το κλασικό κλείσιμο. Βγάζουμε. Ωραία. Και αφού το φτιάξαμε, πάμε εδώ πέρα και βάζουμε τα λαστιχάκια μας, γιατί αυτό το πράγμα δεν μας χωράει μόνο του. Πρέπει κάπως να το φτιάξουμε λίγο, να το μορφύνουμε. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. 6 σε αυτό και 6 στο άλλο πρέπει να έχουμε. Άντε, βάζουμε και ένα ακόμα 7. Και το βγάζουμε.
βάζουμε το τσικελάκι και το ενώνουμε με το κατάλληλο. Μετά πάμε στην άλλη μεριά. Και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και αφού ξέρουμε αριθμητική, βάζουμε και το τσικελάκι μας και το βάζουμε στην άλλη θέση. Εδώ. Και είναι έτοιμο. Γεια σας.